Τα ελληνικά project ηλεκτρικής ενέργειας τα οποία προσπαθεί η Ελλάδα να εφαρμόσει είναι η σύνδεση της Ελλάδος με τη Βουλγαρία, ούτως ώστε να μπορεί να πουλάει ηλεκτρική ενέργεια στην Ανατολική Ευρώπη, κάτι το οποίο συμβαίνει. Η σύνδεση ηλεκτρικά της Ελλάδος με την Ιταλία, για να μπορεί η χώρα να έχει πρόσβαση και στις ενεργειακείς οδούς της Δυτικής και της Κεντρικής Ευρώπης μέσω της Ιταλικής Χερσονήσου. Το περίφημο καλώδιο Ελλάδος-Κύπρου-Ισραήλ, το GSI, που φυσικά θα συνδέει την Ελλάδα μέσω της Κρήτης με την Κυπριακή Δημοκρατία, το Ισραήλ και την Μέση Ανατολή. Και φυσικά ένα project είναι η σύνδεση της Κρήτης με την Αίγυπτο, για να μπορέσει η χώρα να έχει πρόσβαση και στην αγορά ενέργειας της Βορείου Αφρικής. Κάτι που καταλαβαίνετε ότι αν όλο αυτό το δίκτυο μπορέσει και να μεταφέρει ηλεκτρικό ρεύμα, αλλά και να πουλάει, το οποίο θα παράγεται δωρεάν και φθηνά μέσω των ανανεώσιμων πηγών και συγκεκριμένα μέσω των φωτοβολταϊκών, θα μπορέσει η χώρα να παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, να γίνει ενεργειακός κόμβος για την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, γιατί όχι και της Μέσης Ανατολής και της Ευρώπης.